ξεκινήσουμε με τα πλάνα. Να δούμε χθες τι έγινε στο Hotel Hermou με την Άννα Βύση, η οποία πάντα μαζεύει κόσμο. Αλλά χθες ήταν εκεί και η Δέσποινα Βανδύ. Ήταν προγραμματισμένη η συνύπαρξη. Ήτανε, ναι. Ναι. Ήτανε. Μιλάνε και μεταξύ τους. Δηλαδή έχουν και τηλεφωνική επικοινωνία, ανταλλάζουν μηνύματα. Καλά, ήξεραν και οι κάμερες ότι θα πάει. Εξού και είναι όλοι μαζεμένοι και οι άνθρωποι. Δεν πήγαν έτσι απλά. Βλέπαμε πριν τα πλάνα των εισόδων. Το ζωιμπέκικο. Εδώ είναι η στιγμή που φτάνουν. Ναι. Εδώ είναι η στιγμή που φτάνουν. Είναι στις 11 παρά 20 φτάσανε. Μαζί με την Ελισάβδη. Ωραία, και η Δέσποινα, όμορφη και χαμογελαστή, πάρα πολύ η Ελισάβδη Κωνσταντινίδου. Θέλει ζωή και όχι πόλεμο. Τι κάνετε, είστε καλά? Ωραία, τέλεια. Φανταστικά. Γεια σας, παιδιά. Ευγενικές, γλυκές, δεν σταμάτησε για δηλώσεις. Αλλά κρατάει το χέρι της Ελισάβδης. Μόνο έρωτα θέλει ζωή και όχι πόλεμο. Γελάει ο Βασίλης. Ο Μπισμπίκης τρέχει. Ο Βασίλης έφτασε 12 παρατέταρτο, μάλλον πρέπει να είχε πρόβα στο θέατρο. Είχε γύρισμα. Γύρισμα είχε. Και στο τραπέζι νομίζω ήταν. Ήταν και η Μαρία η Καβογιάννη. Μπακοδήμου. Η Μαρία η Μπακοδήμου. Η Ελισάβδη. Ωραία παρέα. Ναι, πολύ ναι, ναι, ωραία. Ήταν οι φίλες της Ηλίδα, η Κατερίνα, ήταν πολλοί κόσμος εκεί. Μάλιστα. Έχουμε να δούμε το φιλί. Που λες και τι θα δούμε τέλος πάντων. Για μένα δεν είναι το φιλί που θα δούμε στη συνέχεια. Για μένα είναι ότι δεν σταματάει. Αυτό είναι σαν να έχει μιλήσει η συγκεκριμένη εμφάνιση και ότι ήταν το ζευγάρι μαζί και ξαναήρθε κοντά και συνεχίζουν να είναι όπως είναι με φιλιά, αγκαλιές και χάρια. Δεν ότι θέμα. Δεν επηρεάζονται, γιατί αυτοί δεν ζουν απλώς τη ζωή τους, δεν κάνουν κάτι για να ζουν τον ερωτά τους. Σκασίλα τους. Είναι σαν να τοποθετούνται, σαν να κάνουν δηλώσεις. Ό,τι και να λένε γύρω-γύρω, που είναι ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ και κακότροπα πολύ. Και κακότροπα, ναι, ίσως. Ναι. Και συνεχίζουν να ζουν αυτό που γιατί να κάνουν. Είναι μεθυσμένοι από έρωτα, Φέη μου. Ηρέμησε εσύ. Πριν δούμε το φιλί, Νίκο, είσαι μαζί μας, ε! Φυσικά, σας ακούω με πολύ προσοχή. Πριν δούμε το φιλί. Που λέτε αυτά που δεν λέει κανείς. Είστε τέσσερις άνθρωποι που βλέπετε κάτι που δεν βλέπει κανείς στην Ελλάδα. Μέχρι στιγμής βλέπουμε να μπαίνουν μέσα στο μαγαζί που η Δέσποινα Βανδύ. Όχι, είπες για τον έρωτα από αυτό και ένας πολύ ωραίος έρωτας και το θαυμάζουμε. Εγώ όπου βρεθώ και όπου σταθώ, είτε πάω στο περίπτωρο, πάω στο σούπερ μάρκετ, αλλιώς μου τα λέει ο κόσμος. Εμένα άλλα μηνύματα μου στέλνανε χτες. Ότι κι άλλοι έχουν φιληθεί στη σκηνή και μου στέλνουν φωτογραφίες στην Καρπή με το σχοινά. Τον Καρβέλα με τη Βύση. Μιλάτε για επαγγελματικά ζευγάρια, μιλάτε για συνεργασίες. Εγώ σας είπα ένα σύντροφο. Τι επαγγελματικά ζευγάρια, το Καρβέλα με το σχοινά. Γιατί ο Καρβέλα με τη Βύση δεν ήταν ζευγάρι. Να δούμε λίγο τη Βύση, συγγνώμη που διακόπτω, που τρολάρει λίγο όλο αυτό το θέμα και φιλιέται επί σκηνής με τη Βανδύ. Το έχουμε. Εδώ είναι τραγουδάει το ίδιο τραγούδι που την είδαμε να φιλιέται με τον Βασίλη Μπισμπίκη, που είναι το τραγούδι του κιόλα. Και χορεύει και ζεϊμπέκικο η Άννα, με τα χέρια στη μέση. Άρα το είχε προβάρει η ορχήστρα, το ήξερε. Βέβαια. Να τα. Όχι, κοιούνται και αγκαλιάζονται. Καλά, η Βύση δεν υπάρχει όμως, είναι θεά. Εντάξει τώρα. Η Βύση δεν υπάρχει, είναι θεά. Δεν πιάνεται. Αυτό μόνο με χιούμορ είναι ωραίο να το αντιμετωπίσεις. Γιατί αν πάρεις άλλα σοβαρά τα οποία λένε, είναι αστεία. Εγώ τόσο χαζή που όταν χθες το βράδυ είδα τα stories. Ναι, έκατσε και στα πόδια της. Σκεφτόμουν Britney Spears που έχουν φιληθεί στα Oscar. Με Κριστίνα Αγγιλέρα. Δεν πήγε το μυαλό μου καν. Τώρα που το βλέπω δίπλα-δίπλα, δεν υπάρχει η Βύση, είναι θεά. Δηλαδή κάνει ακριβώς σχεδόν το ίδιο πράγμα. Γιατί έκανε και ένα απίθανο story η Δέσποινα Βανδύ που έγραψε όσα έχω ζήσει, τα έχει πει η Βύση. Καλά, αυτή είναι ατάκα που λέγεται για τη Βύση. Βέβαια, πάντα είναι σύνθημα. Και κάθισε και στην αγκαλιά της. Το ότι τρολάρουνε, το καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι το γεγονός που τρολάρουνε είναι κάτι που χρήζει τρολ. Δηλαδή ήταν κάτι αστείο ή κάτι που δεν έχει, ας πούμε, τη σοβαρότητα. Δεν θα τρολάρει κανείς έναν γάμο, δεν θα τρολάρει κανείς μια στιγμή αγάπης ενός ζευγαριού. Ήταν η σκηνή, αυτό που λέμε όλοι. Το ότι πήγε πάνω στα μπουζούκια, κλώτησε τα τέτοια, τα λουλούδια από κάτω, φορούσε το μπλουζάκι το μαύρο. Τι να φορούσε δηλαδή?
Βρε αγάπη μου, η μανούλα μου θα μου έλεγε μην πας αλέτσο στα μπουζούκια. Ναι. Δηλαδή αυτό που λέει. Εγώ στο ρέμο πήγα με γαλότσες και τζιν και ένα μπλουζάκι. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι υπάρχει τώρα και πώς θα πάρουν τα μπουζούκια. Ένας πολύ γοητευτικός και ωραίος άντρας. Και εξαιρετικός ηθοποιός και σκηνοθέτης. Σας λέω τι λέει ο κόσμος. Το ότι εδώ μέσα εσείς βλέπετε μόνο έναν υπέροχο έρωτα που όλοι το βλέπουμε, το καταλαβαίνω. Εδώ πάντως τρολάρουν την υπερβολή που έχει μέχρι στιγμή υπάρξει. Που είχε κίνηση του Μπισμπίκη, το χορευτικό του. Την υπερβολή του σχολιασμού. Γράφτηκαν 100 άρθρα, συζητιέται εδώ και 5 μέρες, πόσες μέρες έχει περάσει. Δεν σου κάνει εντύπωση το ότι 100 άρθρα σχολίασαν αυτό το πράγμα και μόνο εδώ βλέπουμε τον έρωτα, πολύ ωραία, ένας έρωτας. Για να το σχολιάζουν σημαίνει ότι κάτι ενόχλησε, κάτι δεν άρεσε. Τι ενόχλησε, αλήθεια τους. Και δεν μιλούμε για αυτή τον είναι έρωτα. Αυτή είναι σπουδαίος έρωτας. Για μισό λεπτάκι, μιλάμε ακόμα για την επίδειξη του έρωτα. Ο έρωτας, από, δεν μπορούμε τώρα. Ζήλια είναι, γιατί όλοι θα θέλαμε να ζήσουμε κάτι ανάλογο, γι' αυτό σχολιάζεται. Ο έρωτας είναι αδιαμφισβήτητος, έτσι δεν μπορούμε τώρα να πούμε για τους ανθρώπους, να κρίνουμε αν είναι πραγματικά ερωτευμένοι ή όχι, έτσι μην τρελαθούμε τώρα. Εμείς σχολιάσαμε και εγώ μέσα σε αυτούς την υπερβολή και ότι ίσως είναι κάτι το οποίο δεν είναι τόσο ωραίο να το δούμε. Υπάρχει και αυτή η άποψη πάρα πολύ, πολλοί κόσμος την υποστηρίζει. Σε χάλασε δηλαδή. Εμένα ναι, δεν είναι κάτι το οποίο δεν θα έκανα. Είναι κάτι το οποίο δεν θα έκανα. Μπορούμε να δούμε λίγο το νέο Φιλί. Γιατί το ζευγάρι δεν πτωείται, ούτε το κάνει για να προκαλέσει που σχόλια. Απλώς συνεχίζει να ζει. Συγγνώμη δηλαδή που συνεχίζουν να αναπνέουν κιόλας. Με ήχο παρακαλώ. Τώρα τι είναι, όπως ήταν επί σκηνής, είναι και τώρα κάτω μέσα στον κόσμο, μπορούν να ζήσουν τη στιγμή, μπράβο τους με μία ωριμότητα, δεν επηρεάζονται από τρίτους, που μπορεί τρίτη να είναι ο γείτονας, οι γονείς, το τι λέει ο κόσμος. Και εδώ τώρα η τρίτη είναι, ας πούμε, όλη η Ελλάδα το συζητάει. Μπράβο. Δεν πτούνται από αυτό, με ωριμότητα και συνειδητότητα είναι στο συναίσθημά τους εκεί. Δεν αλλάζουνε, να εξαφανιστούν. Θα μπορούσαν να πούνε τώρα μετά από αυτό που είναι θα ξαναβγούμε. Όχι. Αλλά είναι αληθινή και θα βγουν και θα συνεχίζουν τη ζωή τους και θα φιληθούν. Δεν κάνανε υπάρχει, και κάτι. Υπάρχει τεράστια διαφορά όμως τα πλάνα που δείχνουμε τώρα, Φέη μου, γιατί τα πλάνα αυτά τα καταγράψαμε εμείς όταν δύο άνθρωποι διασκεδάζουν μέσα στο κοινό. Τα χθεσινά πλάνα που είναι πολύ ωραία εικόνα και είναι δικαίωμά τους, κάνει πραγματικά δηλαδή είναι πολύ ωραίο το ερωτευμένο ζευγάρι. Ναι, για τα άλλα θα ρωτήσουν εσένα, Νίκο. Όχι. Στο άλλο η μεγάλη διαφορά είναι ότι υπάρχει η Δέστηνα Βανδύ που έχουμε πληρώσει. Έχουν πληρώσει άνθρωποι να δουν τη Δέστηνα Βανδύ και τον Χρήστο Μάστορα και ενώ είναι 3.000 κινητά που καταγράφουν Δέστηνα Βανδύ, είναι ο Μπισμπίκης, όχι, εμένα θα καταγράψετε και θα φιλήσω και τη γυναίκα μου, καταγράψτε. Είναι πολύ διαφορετικό. Δούλευε η γυναίκα. Εδώ είναι ένα ζευγάρι που έχει βγει έξω να διασκεδάσει θα... και εμείς ποιος... τους καταγράφουμε. Στο άλλο είναι περίμενε η γυναίκα δούλευε περίμενε λίγο. Και πήγε ο άλλος να πει τη δουλειά της γυναίκας του. Υπάρχει κάποιος που θα πήγε να ακούσει τη Βανδύ και τις μέλισσες, τέλος πάντων, γιατί δεν είναι μόνη της. Και θα προτιμούσε να μην δει και αυτό. Εγώ χαρά να, είναι. Εγώ μπορεί να μην συμπαθώ τον Μπισμπίκη, γιατί να το δω. Έχω πληρώσει για άλλο καλά, θέμα. Καλά, δύο λεπτά τον είδες, δεν τραγούδησε 12 τραγούδια. Η ένστα, τώρα αυτό που κάνουμε, που συγκρίνουμε, μιλάμε, και ένα είναι μία έξω ζευγαριού τώρα δηλαδή πραγματικά καλά, πιστεύω. Δεν έχει πάει ποτέ στη Βανδύ. Αυτό έχει βάσει αυτό που λέει ο Νίκος. Το ένα είναι επαγγελματικό τέλειο στη δουλειά της Δέσποινας και το άλλο είναι ένα ζευγάρι που έχει βγει έξω. Ναι, αλλά μιλάμε για μία σταρ. Στα δεδομένα της Ελλάδας, ναι. Την οποία όταν την ακούς, δεν την ακούς μόνο για τα τραγούδια της. Θέλεις να τη δεις γιατί έχει ένα μπρίο, έχει ένα συσιασμό, έχει μια σεξουαλικότητα, έχει ένα ωραίο χορευτικό. Ναι. Κάνει, έχει μια ωραία σχέση με τον κόσμο. Την έχεις δει ποτέ ζωντανά τη Βανδύ. Φυσικά. Κάνει παιχνίδι. Και είναι σαν σου λέει, όχι, είμαι και εγώ. Σταρ, δείτε και εμένα. Όχι, όχι. Όχι, θέλεις να δεις και αυτό. Εμένα θα με αν έμπαινα έτσι με αυτό το μπλουζάκι, αν πήγαινα στο έργο. Καλά, και για σένα μπορεί να πει κάποιο γίνει με το φούτερ στην τηλεόραση. Φορά μόνο φούτερ, ναι, γιατί δεν μου χωράει τίποτα άλλο. Αν έμπαινα έτσι στο έναστρον, δεν είναι. Ο καθένας θα με άφηνα να μπω με ένα τισερτ στο έναστρον. Ναι. Αλήθεια. Δεύτερον, αν σηκωνόμουν στην πίστα πάνω. Έχει να βγει από το 1990, παιδί μου. Έτσι πάνε ο κόσμος, με τισερτ πάνε. Με τι πάμε στα μπουζούκια με τα καλά μας, με κοστούμι, θα πάμε στα μπουζούκια. Θα με άφηνα να ανεβώ. Να ανεβεί, να τη φιλήσει, όχι. Όχι να τη φιλήσει. Να χορέψω πάνω στην πίστα ή θα με τρεβούσαν 10 από κάτω, γιατί δεν έχω δει τόσα TikTok που βλέπω. Μα είναι ο άνθρωπός της. Άρα, το ίδιο το λέμε. Το επιτρέπει η καλλιτέχνη. Το επιτρέπει η τραγουδίστρια αυτό. Ενώ εσύ, αν πας να χορέψει, πας γιατί θες να πας να χορέψεις. Και δεν ήταν σκηνοθετημένο. Είναι κάτι το οποίο. Τι είπε ότι είναι σκηνοθετημένο. Θέλω να πω ότι αυτή είναι η ζωή του. Δεν μπορεί κάποιο να καταπιέσει. Δηλαδή, ζητά τι να καταπιέσει το συνέστημά του. Τι ενόχλησε τόσου ανθρώπου που σχολιάζουν. Δεν ενόχλησε. Έχετε καταλάβει.
Θέλεις την αλήθεια. Δεν έχετε ενόχλησε. Έχετε ακούσει τι δεν ενόχλησε. Ενόχλησε. Είναι σαν κουτσομπολιό και συζητιέται. Ότι υπάρχει μια κοινωνική ό,τι και συνθήκη να είχε κάνει, πάλι θα συζητιότανε. Συζητιέται γιατί έχει μέσα έρωτα, έχει μέσα τον μπισμπίκ, έχει μέσα αυτήν, έχει μέσα ένα story. Γιατί είναι και μια υπέροχη κλειδαρότρυπα αυτό έτσι. Αυτό, δηλαδή ναι, βλέπουμε ένα δεν ζευγάρι το οποίο εκδηλώνεται παντού. Αυτό είναι μια ωραία κλειδαρότρυπα, αυτό συζητάμε. Αλλά πάντως, όχι ότι ενοχλεί. Ναι, αν πήγαινε η γυναίκα του κυρίου που παίζει μπουζούκι να τον φιλήσει, ενδεχομένως δεν θα κάναμε τόσες εκπομπές. Αλλά πάλι θα λέγαμε, α, κοίτα τι. Έγινε και αυτό το περιστατικό του έρωτα. Αλλά έχουμε μεγαλώσει με μία σύμβαση την οποία εμείς δεν έχουμε το θάρρος να τη σπάσουμε. Αυτοί λοιπόν την έσπασαν και μια ζωή λέμε ότι τους κυνηγάμε με τα κινητά, με τους παπαράτσι, με το ένα, με το άλλο, να δούμε αν είναι μαζί, αν αγαπιούνται. Οι άνθρωποι σου λέει δεν χρειάζεται να μας ψάξετε. Εμείς αυτό το ζούμε και το αναλαμβάνουμε. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη αυτού που κάνουμε. Δεν μας ενδιαφέρει τι θα πείτε. Δεν ενοχλούμε κανέναν. Πραγματικά δεν πειράζουν κανέναν. Και συνεχίζει. Δηλαδή δεν, για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το χαίρομαι πάρα πολύ. Μα τι να κρυφτεί. Μπορεί άλλος να είχε πει τώρα δεν θέλω να προκαλέσω και δεν θα πάω καν. Τα κυρώνω. Θα πάω σε μία εβδομάδα λίγο να ξεχαστεί. Μα, όχι. Όχι. Δεν έχουν θέμα με όλο αυτό το οποίο συμβαίνει. Σα ίσα που το απολαμβάνουν, εγώ θεωρώ. Το απολαμβάνουν και δεν τους νοιάζει. Μα, τι πιστεύουν οι άλλοι. Επιστεύονται μόνο το συνέστημα. Η ζωή είναι μικρή για να καθόμαστε πίσω από προκαλέσει.